Γεια σας! Είμαι η Φρολεξιένα και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Ναι. Είναι το πρώτο μου βίντεο. Και λοιπόν επέλεξα να κάνω ένα βίντεο γιατί ζήλεψα λιγάκι να πω την αλήθεια και είπα να κάνω. Για πες μας εσύ πόσο βίντεο έχεις? 6, 7, κάπου εκεί. Ωραία. Και θέλω να μας κάνετε χάρες. Σταματά να πειράζει το κινητό μου. Ωραία. Θέλω το πρώτο είναι να μας κάνετε like αν σας αρέσουν και να γράφετε από κάτω ιδέες που μπορούμε να κάνουμε. Εσύ πες μια χάρη που θέλεις να μας κάνουμε. Ό,τι να είναι. Εγώ θα ήθελα, σας παρακαλώ, να μας κάνετε like στα βίντεο μου και στα βίντεο της. Θα ήθελα πολύ κιόλας και να μας γράφετε από κάτω. Τι είναι αυτό? Να μας γράφετε από κάτω κιόλας, γιατί για να μας δώσετε κάποιες ιδέες. Ναι. Λοιπόν, είναι το πρώτο. Λοιπόν, μόνη μου τελείως. Μια επαφή είχε μια αναπατητή βιντεόπιση από εσάς. Επανάληψη κλείσης. Γεια σου, τι κάνεις? Πεινάω. Γεια! Ας ήταν για σήμερα. Bye!